Φάκελος Πραγματικά ύπνος. δεν πρόκειται να σου πούμε τίποτα, ξανά στη συσκέψη. Μα είναι αρέσει το χορτευτεί αυτό με τους φακέλους. Δεν έχουμε φακέλους. Ο κύριος Αριστίδης Ντούσιας είναι μαζί μας, είναι χειρουργός και ορθοπαιδικός και θα με τη βοήθεια αυτού. Ελάτε, μάλλον πάμε Σισάκη. Καλημέρα σας. Γεια σας, καλή Καλή χρονιά, καλώς μας ήρθατε. Να είστε καλά, ευχαριστώ Είσαστε πάρα καλά. πολύ. Καλώς ήρθατε. Χαιρόμαστε πολύ που είστε εδώ. Και εγώ. Λοιπόν, τα μυστικά ενός καλού ύπνου, ιδιαίτερα για εσάς που αντιμετωπίζετε προβλήματα, ξυπνάτε το πρωί και λέτε πονάει η πλάτη μου, πονάει η μέση μου, πονάει ο αφιένας μου, στραβοκοιμήθηκα, δεν κοιμήθηκα καλά. Ο κύριος Ντούσιας θα μας πει ακριβώς τι πρέπει να κάνετε για να κοιμάστε καλά και να ξυπνάτε καλύτερα. Και η αλήθεια είναι ότι κανένας δεν μας έχει πει ακριβώς τι να κάνουμε. Πόσα μαξιλάρια, τι μαξιλάρια. Θα το συζητήσουμε σιγά σιγά. Είναι λιγάκι πιο πεζό από αυτό που συζητάγατε πριν, αλλά τουλάχιστον να κάνουμε ένα καλό ύπνο. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Κάνουμε ένα καλό ύπνο, έτσι. Ευχαριστώ. Περνάμε το 1/3 της ημέρας μας στο κρεβάτι. Έτσι, κοιμόμαστε 8, μερικοί κοιμούνται και λίγο περισσότερο βέβαια από αυτό. 8 ώρες την ημέρα. Το μαξιλάρι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι πολύ υποτιμημένο, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό. Συνήθως διαλέγουμε στρώματα, ανατομικά. Το μαξιλάρι είναι πιο σημαντικό ακόμη, ειδικά για τους ανθρώπους βέβαια. Ειδικά για τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν προβλήματα αφιένα, προβλήματα με την πλάτη, με πόνο στα χέρια. Υπάρχουν ειδικά λοιπόν ανατομικά μαξιλάρια, τα οποία έχουν εγκοπές στη μέση. Αυτό θα μου επιτρέψετε να το ανοίξω εγώ. Βεβαίως. Για να το δούνε και οι τηλεθεατές μας, Βεβαίως. γιατί είναι πολύ ειδικό το σχήμα του. Λοιπόν, το βλέπετε. Έχει κάνει μια καμπύλη. Ναι. Εδώ. Είναι εδώ όπου μπαίνει ακριβώς το κεφάλι. Έτσι. Και υπάρχει αυτό το ύψωμα το οποίο μπορεί να υποστηρίζει τον αφιένα. Τον αφιένα. Έτσι. Ναι, αλλά μετά δεν το νιώθεις λίγο πίσω το κεφάλι να πηγαίνει. Λοιπόν, υπάρχουν πολλά ειδικά μαξιλάρια, υπάρχουν πάρα πολλές έρευνες οι οποίες τρέχουν για αυτό το πράγμα. Είναι κάτι το οποίο πραγματικά το ψάχνουμε ακόμη. Υπάρχουν μαξιλάρια τα οποία είναι τόσο ανατομικά που παίρνει το σχήμα του κεφαλιού και το σχήμα του αφιένα μας. Κάθε στιγμή που ακουάμε. Και Έχει το σωστό μείνει είναι αυτό. το μαξιλάρι. Ιδίως για αυτούς οι οποίοι έχουν προβλήματα με τον αφιένα. Έχουν αφιενικά σύνδρομα, έχουν οστοαρθρίτιδα αφιένα, έχουν κύλες μεσοσπονδυλίων δίσκων και διάφορα άλλα προβλήματα. Αυτό είναι από τη μία μεριά έτσι, από την άλλη που έχει τρία. Έχει καμία σημασία, είναι άλλο αυτό. Όχι, όχι, είναι για λόγους στήριξης. Α, μάλιστα. Άρα λόγους η σωστή στήριξης. πλευρά είναι Η σωστή αυτή. πλευρά είναι αυτή. Ακουμπάει το κεφάλι Βεβαίως. εδώ και ο αφιένας στηρίζεται στην καμπύλη αυτή. Μάλιστα. Για τους υπόλοιπους ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν ιδιαικά προβλήματα με τον αφιένα, βέβαια δεν θέλει κανείς να αποκτήσει προβλήματα με τον αφιένα, ένα απλό μαξιλάρι, όχι πολύ ψηλό, μεγάλο λάθος είναι αυτό. Τα δύο μαξιλάρια. Εγώ το κάνω. Τα δύο μαξιλάρια είναι μεγάλο λάθος. Γιατί Αυτό ήθελα να σας πω ότι εγώ δεν μπορώ να κοιμηθώ διαφορετικά. Δηλαδή θέλω το κεφάλι μου πιο ψηλά από το υπόλοιπο σώμα, καταλάβατε. γενικά είναι αυτό το λάθος πράγμα αυτό, ορθοπαιδικά είναι λάθος. Μπορεί να βοηθάει άλλες παθήσεις, να πνέουμε καλύτερα, την καρδιά μας να βοηθάει καλύτερα, αλλά τα ψηλά μαξιλάρια είναι κακό για τον αφιένα μας. Αλλάζει την ανατομική. Καλά, όχι τόσο. Μην φανταστείτε. Καλά, ναι, Δύο προφανώς. μαξιλάρια, ναι. Προφανώς. Αυτά τι διαφορές έχουν μεταξύ τους, τα μαξιλάρια. Αυτό είναι το σκληρό, Μάλιστα. το ψηλό μαξιλάρι, Ναι. το οποίο επίσης δεν είναι καλό. Και αυτό είναι το πιο κοντό, είναι λίγο πιο καλό. Αυτό λίγο βουλιάζεις. Δηλαδή μπαίνει μέσα από το κεφάλι και χάνεται. Και δεν πρέπει έτσι, δεν είναι καλό αυτό να όχι, δεν βουλιάζει. είναι καθόλου καλό. Άρα συμφωνούμε όλοι ότι το σωστό είναι αυτό το μαξιλάρι, έτσι. Τουλάχιστον στις περιπτώσεις όπου υπάρχει πρόβλημα με τον αφιένα. Μάλιστα. Κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι του αγαπούν αυτά τα πολύ μαλακά που είναι από το φύλλο της χήνας, που βουλιάζει όλο το κεφάλι μας κτλ. Αυτό είναι μηδέν στήριξη βέβαια στο Είναι κεφάλι. μηδέν στήριξη, σαφώς. Δεν είναι σωστό για αυτούς που έχουν πρόβλημα για τον αφιένα. Για όσους δεν έχουν πρόβλημα με τον αφιένα, είναι ένα ικανοποιητικό μαξιλάρι. Επίσης είναι πάρα πολύ καλό, διότι το πούπουλο χήνας είναι αερίζεται πολύ καλύτερα έτσι, και κρατάει πολύ περισσότερο το μαξιλάρι. Δηλαδή μένει πολύ περισσότερα χρόνια. Και το συνθετικό Γενικά, είναι πάντα πότε συνθετικό. αλλάζουμε μαξιλάρι. Λοιπόν, αυτό είναι σχετικό. Είναι εντυπωσιακό να βλέπατε πόσα μικρόβια και πόσους μικροοργανισμούς υπάρχουν σε ένα μαξιλάρι. Έχει πάρα πολλούς μύκητες, οι οποίοι τρέφονται με τα νεκρά κύτταρα που πέφτουν από το πρόσωπό μας, από τα μαλλιά μας την ώρα που κοιμόμαστε. Γι' αυτό λοιπόν θέλει σωστή υγιεινή, πολύ συχνό άλλαγμα της μαξιλαροθήκης για ανθρώπους που έχουν προβλήματα με άσθμα, με οτιδήποτε άλλο. Υπάρχουν ειδικά καλύματα για να αποφεύγουν αυτά τα μικρόβια και βέβαια ένα σωστός αερισμός. Ένας λογικός χρόνος να αλλάξει το μαξιλάρι σου είναι φυσικά όταν αισθάνεσαι ότι δεν σου υποστηρίζει το κεφάλι, δεν σου καλύπτει το κεφάλι και τον αφιένα. Φαντάζομαι μερικούς μήνες είναι καλό. Είναι αρκετό 2 να με 3 ξαλάζεις. μήνες Ναι, περίπου 2 πρέπει με να 3 μήνες αλλάσουμε είναι αρκετό. μαξιλάρι. Αυτό δεν το ήξερα κι εγώ. Και εγώ, ποτέ. Και βέβαια πάντα σε συνεργασία με αυτούς που μας δίνουν το μαξιλάρι έχουν κάποια χρονοδιαγράμματα τα οποία ξέρουν πότε περίπου το μαξιλάρι είναι καλό. Κύριε Ντούση, ο φίλος μας ο Σάββας που είναι εκεί στο καναπέ κοιμάται χωρίς καθόλου μαξιλάρι. Αν είναι καλό ανατομικό το στρώμα, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Δεν υπάρχει θέμα. Κανένα πρόβλημα. Ίσα-ίσα πολλές φορές λένε αυτά που παίρνουν το σχήμα του σώματος. Ναι, είναι τα ημίσκληρα τα λεγόμενα, τα οποία μπορούν και παίρνουν την ανατομική του σώματος. Ξέρετε,
Η σπονδυλική μας στήλη δεν είναι ευθεία. Έχει καμπυλότητες. Άρα και στον αυχένα κάνει καμπύλη, Σάβα. Βεβαίως. Καμπύλη με το ανοιχτό προς τα πίσω. Για τα παιδάκια θέλω να ρωτήσω. Γιατί όταν είναι ένα βρέφος, ας πούμε, δεν χρησιμοποιεί μαξιλάρι. Όχι, βέβαια. Από πότε και μετά χρησιμοποιούμε μαξιλάρι στα παιδιά και πρέπει? Στο χρόνο και μετά είναι αρκετά. Στην αρχή πολύ μικρό το μαξιλάρι φοβόμαστε για λόγους πνιχμού περισσότερο. Για άλλα πράγματα. Γιατί δεν μπορεί να κουνηθεί και πολύ. Ακριβώς. Γι' αυτό και το λόγο και δεν τα αφήνουμε και μπρούμητα. Περισσότερο ανάσκελα στο πλάι. Υπάρχουν και ειδικά στηρίχματα τα οποία μπορούμε να στηρίξουμε τα παιδιά. Μετά από τον χρόνο είναι αρκετά καλό να πάρει ένα απλό μαλακό μαξιλάρι. Εγώ το έχω βάλει που λέτε τώρα, είναι 17 μηνών και το κάνει έτσι και κατεβαίνει κάτω από το μαξιλάρι και κοιμάται. Κανένα πρόβλημα. Δεν χρειάζεται οπωσδήποτε. Κανένα πρόβλημα, ίσα ίσα. Ο καθένας, ξέρετε, αυτά είναι λίγο. Τα πράγματα είναι ατομικά. Πρέπει το μαξιλάρι να το δεις, να το ψάξεις καλά, όπως ψάχνει και το στρώμα. Άρα λοιπόν το αλλάζουμε κάθε 2 με 3 μήνες, αλλάζουμε πολύ συχνά τη μαξιλαροθήκη και αν έχετε και πρόβλημα άσθηματος ή κάτι άλλο, βρίσκεται και το ειδικό κάλυμα που βοηθάει. Αν έχετε προβλήματα αυχένα, εδώ είσαστε, εδώ είναι η λύση σας. Εδώ είναι το ανατομικό. Ανατομικό μαξιλάρι με ακριβώς αυτό το χώρισμα στη μέση και πάμε στα στρώματα. Βεβαίως. Το καλύτερο στρώμα για την υγεία της σπονδυλικής μας στήλης, για το καλύτερο ύπνο, είναι το ημίσκληρο. Είναι το ημίσκληρο. Παλιά υπήρχαν πολλοί μύθοι στο παρελθόν. Παλιά βάζανε σκληρό στρώμα. Κοιμόντουσαν σε τάβλες για να ισιώσουν τη σπονδυλική Για στήλη. τη μέση κυρίως. Αυτό συνιστάται μόνο σε συγκεκριμένες παθήσεις της μέσης και σε συγκεκριμένη στάση. Δηλαδή, ίσιο σπονδυλική στήλη, μαξιλάρι κάτω από τα γόνατα είναι η θέση μέγιστης χαλάρωσης που λέμε εμείς του σώματος και της σπονδυλικής στήλης. Το πολύ μαλακό στρώμα δεν έχει καμία στήριξη. Αλλάζει τελείως η ανατομική του σώματος γιατί ακολουθεί το στρώμα. Το ημίσκληρο λοιπόν στρώμα είναι αυτά τα οποία, όπως και τα μαξιλάρια, έχουν μια μνήμη τα στρώματα. Υπάρχουν στρώματα τα οποία ακολουθούν τη μνήμη του σώματος. Δηλαδή, εγώ είμαι διαφορετικό σωματότυπος από εσάς, από οποιονδήποτε άλλο. Παίρνει το σωματότυπο του σώματος. Είτε κοιμόμαστε ανάξεκελα, είτε κοιμόμαστε στο πλάι. Όχι μπρούμητα γιατί δεν είναι πάρα πολύ καλή στάση για ύπνο. Παίρνει την ανατομική του σώματος και υποστηρίζει το σώμα καλά. Μάλιστα. Ξέρετε ότι υπάρχουν και κάποια στρώματα τα οποία τα έβλεπα σε ένα ξενοδοχείο πρόσφατα, τα οποία ανασηκώνεται το κάτω μέρος. Δηλαδή και κοιμάσαι με τα πόδια λίγο προς τα πάνω. Αυτό θα κάνει πολύ καλό λογικά σε ανθρώπους που έχουν θέμα μέσης. Σαφώς. Κάνει πολύ καλό καταρχήν για ανθρώπους που έχουν προβλήματα με τους φλέβες τους. Με φλεβίτιδες. Οι οποίοι το αίμα λιμνάζει στα πόδια. Γι' αυτό ανασηκώνοντας τα πόδια, αυτό μπορούμε να το κάνουμε πολύ απλά στο σπίτι μας βάζοντας ένα μαξιλάρι κάτω από τα γόνατα για να μπορέσει να ανασηκωθεί λίγο. Και στη μέση γιατί είναι η μέγιστη χαλάρωση όπως σας είπα. Η μέγιστη χαλάρωση είναι όταν τα πόδια είναι λιγάκι λυγισμένα. Είναι η εμβρυϊκή στάση να φανταστούμε. Αυτό ισχύει για το πάτωμα αν έχουμε πρόβλημα για τη μέση, είναι μύθος? Γιατί εγώ έχω πρόβλημα με τη μέση και τώρα. Στις στιγμές μεγάλου πόνου, που έχουμε την κρίση της οσφιαλγίας που λέμε, καλύτερο είναι να ξαπλώνεις το πάτωμα και να βάζεις ένα μαξιλάρι κάτω από τα γόνατά σου ώστε να μπορεί να χαλαρώνουν οι μυς της μέσης. Έτσι χαλαρώνουν οι μυς της μέσης. Καλά τα λέει ο μπαμπάς μου λοιπόν. Πολύ καλά, πάντα βέβαια. Κύριε Ντούστα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ, να είστε καλά. Γιατί μας τα είπατε πάρα πολύ ωραία και